Να ξεκινήσουμε να λύνουμε. Τι φάση τώρα, ξέρω εγώ τι θέλετε. Ούψ, αυτό έπεσε. Ναι. Βγάλουμε από τη μία μεριά εδώ, είναι το... Φέρε μου κοφτάκι. Ωραία, τα βγάλαμε, μας έχει μείνει. Λοιπόν, αυτό το θέλουμε το πλαστικό για επισκευή. Είναι η διχειρή. Α, είχε σπάσει αυτό και πάνω αυτό. Λοιπόν, αυτό Γιώργο, άστο εκεί αριστερά, το θέλουμε, είναι καλό πλαστικό. Λοιπόν, ό,τι βίδες βλέπεις, βάλτε στο κουτάκι. Α, εδώ έχει κάτι... Κάτι κροκόδιλους έχει εδώ το μηχανάκι. Πάρε και αυτό είναι καλό, δεν το πετάμε. Ωραία. Και εδώ έχει κάτι βίδες, εντάξει, εκεί. Πάνε να κλείσουμε αυτό, Klein Mind. On the mind. Δέκα και ένα 12 ταφ. Θα βγάλουμε ντεπόζιτο. Να δούμε εδώ τους κροκόδιλους που έχει. Χαμένη Ατλαντίδα μάλλον μηχανάκι. Α, τόσο εύκολο ήτανε. Α, βγαίνει και το φανάρι μαζί. Κάτσε αυτό το φανάρι. Όχι ρε, έχει τέτοιο πράγμα. Μιλάμε για σοβαρό μπουρδέλο, έτσι. Έλα, πάρτα. Οπ, περίμενε. Περίμενε. Τι έχει εδώ, φλάς έχει εδώ. Σφαγή θα πέσει. Οπ. Νεράκι. Έτσι κι αλλιώς. Εδώ. Ωραία. Το λύσαμε. Λοιπόν, είσαι έτοιμος για ανατείναξη? Ναι. Ναι. Καλά, ανατείναξη, για να δούμε τώρα τι ακριβώς θα Αλλά γίνει. πόσα χρόνια μας είπε ο άλλος ότι έχει να πάρει μπροστά αυτό το πράγμα? 5-6. Έλα ρε μ***α, δουλεύει κόρνα. Μιλάμε για σοβαρό. Ωραία, πως το μιζάρι. Εντάξει, μιζάρι, καλό είναι αυτό. Πρώτη μυζιά μετά από 15 χρόνια, καλά πήγε αυτό. Εδώ τι έχει, το τσόκ έχει, Το τσόκ δεν υπάρχει όμως. Να σου πω κάτι. Από εδώ παίρνει. Φέρε μία σύριγγα να βάλουμε βενζίνη. Ωπα ρε. Κράτα εδώ, Οικονομίδη. Όχι αυτό βρε, αυτό κράτα. Δας. Ναι. Πάει να πάρει, ναι, το ξέρω. Έχει μια μικρή βιδούλα που ξεχάσαμε να ξεβιδώσουμε. Το ναυάγιο. Οπ, βγήκε. Να το, πετιέται. Κοίτα, τσακ, τσακ. Βγήκε. Ωρε μα, καδινόσαυρο. Μην πεταχτεί αυτό, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Υπάρχει ένα πρόβλημα, έχει κολλημένες τις γκαζιού
Αυτά ανοίγουν εδώ. Πού είναι οι ντίζες του γκαζιού, μάνα? Εδώ έχει... Αυτό εδώ το πανάκι. Δεν θέλω να ρωτήσω πού είχε μπει. Πω, έκανε πλάτς. Αχαχά. Α, εδώ έχει και καλώδιο ηλεκτρολογικό από σπίτι, μάλιστα. Εδώ, αυτό εδώ. Ηλεκτρολόγος, λέει ο άλλος. Αυτό εδώ. Α, έχει μια πεθαμένη κατσαριδούλα εδώ μέσα. Εδώ, κοίτα εδώ, πατέντα εδώ, γαμάτι, δεκαετία. Εδώ έχουν βάλει σπιράλ, λες και είναι αυτοκίνητο το αυτοκίνητο, το μηχανάκι. Α, ναι, Λοιπόν, προσοχή τα μάτια σας. Προσοχή. Part 2 εδώ. Θα βγουνε δεινόσαυροι. Πρέπει τώρα να κάτσουμε να μελετήσουμε πώς το κάνουμε. Λοιπόν, περίμενε. Μάζεψε μια τα εργαλεία. Οπ, σκέφτηκε γρήγορα. Σκέφτηκε γρήγορα, λέει. Ωραία, το λύσαμε. Τώρα εδώ, κύριε Κωνσταντίνε, θέλω λίγο τη γνώμη σου. Σε τι πράγμα? Τίποτα, τώρα έτσι όπως το λύσα, θέλω να σου πω τι σκέφτομαι, αν μου πεις αν είναι καλή ιδέα. Σ' ακούω. Λοιπόν, θέλεις να έρθεις να δεις. Λοιπόν, το λύσαμε αυτό, θυμάσαι πώς ήταν πριν. Λοιπόν, σκέφτομαι να κρατήσω τα πλαστικά όσα έχουν, εδώ αυτά, τις ουρές, να κρατήσω και τον ντεπόζιτο. Τι στυλ θες να φτιάξεις? Street Fighter. Ωραία. Λοιπόν, και να το κάνουμε μπροστά, θα βγάλουμε και κοντέρ, θα βάλουμε καινούριο κοντέρ, θα βγάλουμε και τα κλιπών, θα βάλουμε κανονικό τιμόνι. Και ουσιαστικά τα μόνα πλαστικά που θα έχει το μηχανάκι, αυτό που σκέφτομαι είναι το φτερό, το ντεπόζιτο, η σέλα εννοείται, και οι ουρές και οι ουρές. Ωραία, αφού θα κάνεις γραμμή Street Fighter, θα κρατήσεις το υποπλαίσιο με τα πλαστικά, τη σέλα θα τη κάψεις πάρα πολύ χαμηλή, Μάλιστα. θα φύγουν τα clip-ons, θα μπει τιμόνι με rise up πολύ μικρό και 2 riser 10 εκατοστά, Ναι. θα βάλεις ένα πολυόργανο που να είναι και ταχύμετρο και στροφόμετρο και όλες οι ενδείξεις μηχανής, Ένα διακριτικό κοντεράκι. ένα διακριτικό, θα φύγουν όλα αυτά από μπροστά και θα βάλεις εξόφθαλμα 2 μικρά φανάρια 4,5 τζον. Σαν το speed triple, το Σαν το Triumph. speed triple, ναι. Σωστό, ωραίος. Ωραίο θα είναι. Θα γίνει όλο μαύρο το μηχανάκι, Μαύρο με ή... πινελιές κόκκινες, Ναι. διακριτικές. Α, να πολύ σημειωθεί ότι διακριτικές. αυτές τις ζάντες είναι μαμά το χρώμα του, έτσι, δεν έχουν πειραχτεί. Θα αφήσεις αυτό το χρώμα. Κοίτα, εγώ σκεφτόμουν να το κάνω σαν το προηγούμενο, το CBR, που το είχα κάνει τριχρωμία. Μπλε, κόκκινο, άσπρο. Κόκκινες ζάντες Ναι. με το προφίλ λευκό. Εδώ. Και όλο Με το άλλο προφίλ μαύρο. λευκό. Ποιος θα το κάνει αυτό, τη ζάντα, κόκκινη με προφίλ λευκό? Θα μας το φτιάξει ο Μάκης. Θα μας το φτιάξει, Και έτσι το μηχανάκι θα είναι πραγματικό Street Fighter. Εννοείται τα πλαϊνά του μοτέλ θα μπουν. Όχι, θα βαφτούν εδώ πέρα όλα. Ναι, όλα αυτά θα κάνουμε Εντάξει, έχει μαύρα. κάτι ταλαιπωρίες εδώ. Θα τα διορθώσουμε Το θετικό είναι ότι μετά από αυτό το πράγμα έχει να πάρει 15 χρόνια μπροστά. Θα πάρει. Πήγαινα με κολλημένες ντίζες γκαζιού και κολλημένο τσοκ, με λίγο σπρέι καρμπιρατέρ που το μιζάραμε και με καινούργια βενζίνη, πήρε μπροστά, αλλά δεν κράτησε Θα ρελαντί. πάρει γιατί είναι Honda. Ναι, όντως ισχύει. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Λιτό. Άρα εσύ το λες μαύρο με κόκκινες λεπτομέρειες. Ναι. Λευκές και κόκκινες λεπτομέρειες. Μαύρο όλο. Ναι. Και τα απολύτως απαραίτητα πάνω. Ναι, να είναι Καθόλου πλούσιο. Τα απολύτως απαραίτητα. λίγα πραγματάκια. Τιμόνι, χειριστήρια, φανάρι. Απλό, λιτό και απέριτο. Έτσι, εντελώς. Αφαιρετική γραμμή. Το μεταξύ έχει και. Εντάξει, 81.000 χιλιόμετρα. Ό,τι και να είναι θα δουλέψει. Όπως και να έχει. Κοίτα, το μοτέρ ουσιαστικά μοτέρ Hornet είναι. Ναι, που το έχει. μοντέρ είναι πάρα πολύ. Το καλό. κλασικό το 600 το μοτέρ της Honda είναι. Αυτό. Αυτό τι μου μπορέσει ότι έχει καμένα ποινία, οπότε θέλει και ποινία επισκευή. Βέβαια. Τώρα, εντάξει, περιέλιξη θα κάνουμε. Και καλό θα ήταν το ψυγείο να ξαναβαφτεί. Ναι, εννοείται, ναι. Να μην το καλύψει τίποτα, να φαίνεται Θα το γυμνό. καθαρίσουμε γιατί θα Πρέπει έχει να πιάσει. δείχνει αλήτικο για να δείχνει την ιστορία του Street Fighter. Ναι. Street Fighter λέγεται γιατί στις συμμορίες θέλουν να χτυπάνε και να φεύγουν. Και ο τρόπος για να χτυπήσει και να φύγει μία άλλη συμμορία ήταν να την τυφλώσει τα μάτια. Γι' αυτό είχαν διπλά φανάρια μπροστά.
Και ελέγξιμο στην οδήγηση που βγάζαν τα κλιπώνες και βάλανε μπάρες στη μόνια. Οπότε πρέπει να είναι τελώς απέριτο. Χτυπάει και φεύγει. Και αυτό δεν έχει και μια χαρά θα ανοίγεται αυτό, κοιτά. Ναι, είναι όλα ηλεκτρονικά. Είναι όλα ηλεκτρονικά, οπότε μια χαρά μας βολεύει για το πολυόργανο. Πάρα πολύ. Καλή αρχή και καλή δύναμη. Και καλή υπομονή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας στείλω το λογαριασμό. Καλημέρα σας κύριε Νάσο. Καλημέρα. Σας φέραμε τα πράγματα εδώ για το project. Τι έγινε? Καλά είσαι? Καλημέρα σας. Εσείς αγόρι. Αυτό εδώ είναι το project που ετοιμάζουμε για τον Ανδρέα. Ωραία. Έχουμε αποφασίσει χρώμα. Θα ήθελα να τη βοηθιάσω εδώ πέρα γιατί έχω πάρα πολλές ιδέες και στο τέλος δεν θέλω καμία. Λοιπόν. Σκεφτόμουν να το κάνουμε τριχρωμία, μετά άλλαξα να το κάνουμε σε μαύρο επειδή είναι μόνο το Street Fighter. Blue. Blue Cadillac. Blue. Και στο φως. Αν και σκονισμένο, κοίτα. Σκονισμένο, μην το κάνεις έτσι. Μπράβο. Θα το καθαρίσουμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Αυτό στο φως φαίνεται πολύ ωραίο. Έχεις δίκιο. Ναι, να το κάνουμε έτσι. Αυτό είναι γυάλισμα ακόμα, δεν έχει γυαλιστεί. Ναι. Πολύ ωραίο αυτό το χρώμα. Πάρα Αυτό πολύ ωραίο. Θα δείξει πάρα πολύ το μηχανάκι με αυτό το χρώμα. Αυτό ήταν όλο χαλασμένο. Ράφτηκε εδώ μέσα. Ναι. Ξεσκουριάστηκε. Ξανά γίνει. Τρομερό. Ωραία. Δεκαετία του 80 μηχανάκι, ξανά γίνει πάλι καινούριο. Ωραία, πάμε να το κάνουμε έτσι. Εντάξει. Έτσι θα γίνει. Άρα ουσιαστικά τις σουρές, το φτερό και το ντεπόζιτο θα τα κάνουμε έτσι, deep blue. Ωραία, μια χαρά. Ας το κάνουμε έτσι. Νικελωμένο αυτό. Την τάπα. Ωραία. Ναι. Έτσι θα Ναι, γίνει. πάμε έτσι. Εντάξει, ωραία. Αυτό το project ουσιαστικά έσκασε ένα μεσημέρι, σκάει μύτη ο Ανδρέας στο μαγαζί, ως συνήθως, και απλά ήθελε να φτιάξει ένα μηχανάκι. Αυτά έτσι είναι, πυροτεχνήματα. Ναι, του σκάσε, ξύπνησε το πρωί. Όλοι έτσι είναι. Είδε όνειρο το βράδυ. Όλοι έτσι είναι. Ναι, αλλά με βάση τώρα αυτό το project θα το φτιάξουμε να το κάνουμε όσο πιο low budget γίνεται. Γιατί μας έχει δώσει και λίγα χρήματα. Γιατί τώρα με αυτά τα χρήματα που θέλει να το κάνει είναι λίγα χρήματα για project. Όλα γίνονται. Αλλά είναι challenge αυτό γιατί πρέπει να το καταφέρουμε όσο πιο low budget γίνεται. Εντάξει. Για να βγει ένα πολύ όμορφο κομμάτι. Ναι, γιατί αγάπη υπάρχει, δεν είμαστε. Καλά, ναι, αγάπη υπάρχει χρόνια τώρα. Αρπακόλα δεν είναι. Ναι, ξέρεις πολύ καλά. αρπακόλα, ναι. Να γίνει ωραίο το αποτέλεσμα και το ευχαριστεί. Αλλά τυχαία έσκασε ένα βράδυ Έτσι το ήταν. project. Πυροτέχνημα Και είναι. ήρθε την επόμενη μέρα το πρωί, καυλωμένος. Θέλω να φτιάξω μηχανάκι. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα, κύριος. Πυροτέχνημα. Το σημαντικότερο. Χρόνος παράδοσης 20 σήμερα ένα μήνα. 20 με ένα μήνα. Επειδή ο κύριος Ανδρέας βιάζεται, μας έχει βάλει λίγο το Θα μαχαίρι το ό,τι στο μπορέσουμε λαιμό. θα κάνουμε γρηγορότερα. Το σημαντικό είναι το ντεπόζιτο μέσα. Θα κάνουμε.
Αν θέλει καθάρισμα ή όχι. Το ντεπόζιτο θα το κόψεις και θα το καθαρίσουμε. κάνεις πλαστικοποίηση κανονικά. Ωραία. Εντάξει, γιατί έχει ένα βαθούλμα αυτό, είδες. Ναι, θα φτιάξεις ό,τι προβλέπετε κανονικά να το πάρεις στην εντέλεια. Και θα κάνουμε το χρώμα που είπαμε. Ωραία, εκεί. 15 με 20 μέρες. Όχι 15, είπαμε 20 με ένα μήνα. 20 με ένα μήνα. Ναι, γιατί έχω και εκείνο να μοντάρω, έχω αυτό να φτιάξω. Έχεις αρκετή δουλίτσα. Αυτό να το ξελίσω, να το ξεμοντάρω πάει για μου βολή. Εντάξει. Το έχουμε τώρα. Ό,τι μπορώ θα κάνω γρηγορότερα. Ό,τι μπορώ. Τέλει, φίλε. Όσο πιο γρήγορα. Είμαστε ωριακά με το χρόνο να το Εντάξει. παραδώσουμε. Εντάξει, εγώ ουσιαστικά τώρα έχει μείνει να καθαρίσω το καρμπιραντέρ, να ταιριάξω, να βάλω το τιμόνι. Το σημαντικό είναι που φτιαχτήκαν τα πλαστικά. Πέρα, ναι. Okay. Να σου όμως ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Θα δεις το αποτέλεσμα. Είμαι σίγουρος για το αποτέλεσμα, να δούμε και το χρόνο τώρα. Θα δεις. Θα είναι έκπληξη το Ωραία, αποτέλεσμα. Ευχαριστώ Στο πολύ. υπόσχομαι. Να είσαι καλά. Λοιπόν, καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ.